Ένα ρομπότ εντοπισμού ανθρώπων σε περιπτώσεις καταστροφών σχεδιάσαν φοιτητές στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Η Πανδώρα, όπως ονομάζεται το ρομπότ, κέρδισε το δεύτερο βραβείο στο διεθνή διαγωνισμό. Μια μεγάλη διεθνή διάκριση κέρδισε η Πανδώρα, το ρομπότ εντοπισμού θυμάτων σε περιπτώσεις καταστροφών που δημιούργησαν φοιτητές του τμήματος ηλεκτρολόγων μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Για μένα είναι και μια δικαίωση που δείχνει ότι, ας πούμε, σε μια περίοδο κρίσης, δείχνουμε ότι μπορούμε να έχουμε διακρίσεις και να τα πάμε πάρα πολύ καλά, δεδομένου ότι η ομάδα μας έχει πάρα πολύ χαμηλό budget. Αν και με λιγοστό προϋπολογισμό, η Πανδώρα κέρδισε τη δεύτερη θέση ανάμεσα σε 20 συμμετοχές από όλο τον κόσμο στο διαγωνισμό Robo Rescue, που διεξήχθη στο Eindhoven της Ολλανδίας. Έχει δύο κατηγορίες αισθητήρων. Έχει αισθητήρες οι οποίοι έχουν σαν στόχο να βοηθήσουν το όχημα να κινηθεί σε χώρο που δεν γνωρίζει, άρα να αποφύγει εμπόδια, να δει κλήσεις, να δει αντικείμενα. Και έχει και αισθητήρες οι οποίοι έχουν σαν στόχο να βρουν θύματα. Από το 2006 που φτιάχτηκε το πρώτο ρομπότ Πανδώρα, 5 καθηγητές και 20 φοιτητές που εναλλάσσονται κάθε χρόνο δουλεύουν ατελείωτες ώρες. Μερικοί είχαν κοιμηθεί και μέσα σε αυτό το χώρο για να μπορέσουν να είναι όλα έτοιμα για την ημέρα του διαγωνισμού. Τους ρωτήσαμε αν θα μείνουν στην Ελλάδα ή θα κυνηγήσουν τα όνειρά τους στο εξωτερικό. Μάλλον και εγώ σκέφτομαι να φύγω στο εξωτερικό, αλλά δεν έχει και αυτό μάλλον τόσο πολύ σημασία. Δηλαδή και εδώ πέρα να θέλει κάποιος να δουλέψει, άλλο είναι να έχεις δει 5 πράγματα θεωρητικά στα χαρτιά πώς είναι και άλλο να τα έχεις δει πρακτικά πώς είναι στη δουλειά. Επόμενοι στόχοι των φοιτητών να εξελίξουν ακόμη περισσότερο την τεχνογνωσία τους, κάνοντας το ρομπότ Πανδώρα ακόμα πιο ευκίνητο και αποτελεσματικό.